Κάτσε ακόμα δεν το είδαμε, περιμένει, μη πιάσαστε. Πάμε να έχει κάτω. Αυτό είναι γάμισα το γάμο του μουσκάρι. Είναι κάτω. Και θα τραβήξει κανένα φαγκρί. Κανένα συναγρίδι, Όχι, είναι μεγάλο. Μεγάλο. Πόσο το υπολογίζεις? Πάνω από 10 κιλά, μην πει και παραπάνω. Άγιε. Α, θα δεις τώρα. Είναι το. Άστο, θα δούμε. Μου φύλακας. Τράπεζε ο Μουσταφάν. Εντάξει. Τον μπρακό Αργύρι. Άρη, Καλά. πάρε το αυτό το... Κάτσε. Τον μπρακό πάρε Αργύρι. Μαγιάκι του μια. Μαγιάκι δεν είναι. Συναγρίδα είναι, έλα. Συναγρίδι είναι, μονάδα. Κάρβωσέ του. Συναγρίδι είναι. Κάρβωσέ του Αργύρι, καλά. Κάρβωσέ του ρε καλά. Άρε καπετάνιο, πάρ' το. Έλα. Πάμε τώρα για να και πανηγύρι. Τώρα πάμε έξω. Τώρα ήθελε κι άλλο ρε. Δεν έχω μάλλον καλά. Δεν ρίχνουμε. Αύριο. Τώρα εδώ δεν έχει. Πες σε βάζω.